Ήρθε γάρι, πάμε, θα πάμε. Δεν μπορώ, τι λες, θα πάμε. Εκείνη μακριά, δεν μας κάνει τίποτα, πάμε. Η κυρά η Αλεπού που έχει τόση την ουρά πήρε δρόμο από ψηλά να κατέβει χαμηλά. Τι συμβαίνει. Ούτε καθαρίζει. Αυτό το μυρίζει. Δεσποινής! Σημαίνει τίποτα. Έχασα τα πράγματά μου. Τι έγινε, στα έκλεψαν? Όλα. Εκτός από αυτό το πεσκυράκι, αυτό το περιοδικό και το ένα μου παπούτσι. Πού πάτε? Τι? Στο σπίτι μου, πού πάω? Με τα πόδια? Τι να κάνω, δεν έχω λεφτά. Αλλά κι αν είχα, πώς να μπω στο λεωφορείο σε αυτά τα χάλια. Θα περπατήσω. Μένετε κοντά? Στην Νεάπολη. Και θα πάτε στη Νεάπολη με ένα παπούτσι? Ελάτε, σας πάω εγώ. Α, όχι. Γιατί? Δεν σας ξέρω. Επιτρέψτε μου να αυτοσυστηθώ. Λέγομαι Παύλος Καραγιάννης, είμαι δικηγόρος και το ποινικό μου μητρό είναι λευκόν. Χαίρομαι πολύ. Θα μου κάνετε την τιμή? Θα σας την κάνω. Περάστε. Πώς